Καλησπέρα. Κλειδώστε τις πόρτες. Για λόγους απολύμανσης, θέλω να σιγουρευτώ ότι δεν υπάρχει κανένας straight εδώ μέσα. Yeah, J.O. Yeah, baby. Clean, sterilize, disinfect, work, cleanse, baby. That's it. Use your toxic gay gas, J.O. Spread it. Convert them all. Nobody's gonna leave this house straight. Yeah, J.O. Bend over and cleanse, baby. Yeah, sterilize with those fucking thighs. Yeah, look me in the eyes while you sterilize with your sexy fucking thighs, baby. You're so fucking hot, J.O. Look at those legs, look at that ass. No gods, no monsters, no gods, no monsters. Yeah, baby. Let's show them how it's fucking done. That's how it's fucking done. Yeah, J.O., we sterilized this fucking house. Oh, fuck. What's wrong, guys? Oh, shit. J.O., the gaydar has detected a straight. There's a straight in the house. Oh my god! J.O., Oh my god! Go to 911 now! find the straight Where's the and fucking straight? neutralize Are it. you fucking straight, bitch? Neutralize it, J.O. Are you fucking straight? J.O. Where is this fucking straight? I would get straight dancer! I deserve better! I deserve better than this! Τι σκέφτεστε? Μια νέα μέρα ξημερώνει στο Deadland. Πρέπει να τηρήσουμε κάποια πρωτόκολλα. Να σας ενημερώσω για τους κινδύνους του Deadland, της νεκρής γης, του ύστερου καπιταλισμού και της ύστερης πατριαρχίας. Καταρχάς φοράμε μασκούλα. Η μασκούλα μπορεί να μας σώσει. Καταρχήν πρέπει να εστιάσουμε στην ατομική μας, ας πούμε, υπευθυνότητα. Όπως λέει ο αγαπημένος μας γατοαρχηγός. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Αφού φοράμε μασκούλα, σωθήκαμε. Αυτή είναι η πρώτη μας υποχρέωση. Αλλά πάμε παρακάτω. Πάμε να μιλήσουμε για τους κινδύνους και τα συμπτώματα του ύστερου Deadland, της ανισότητας, της απομόνωσης, της τρέλας, της ύστερης κατάθλιψης που μας έχει βαρέσει όλες στο κεφάλι, που είμαστε αποκομμένες
και αποξενωμένες και κάνουμε meetings και κάνουμε projects για να ξεχνάμε τα σκατά που ζούμε και κάνουμε λίστες και βάζουμε tick στις λίστες και παίρνουμε τα αντικαταθλιπτικά μας και χαλάμε τα λεφτά στους ψυχολόγους μας για να ξερνάμε πάνω στα διβάνια τους και να είμαστε ήσυχες και να μην νιαουρίζουμε πια και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Εντάξει λοιπόν, δεν συμβαίνει συχνά, αλλά για όταν θα συμβεί θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένες. Δεν το λέω επειδή πιστεύω ότι θα συμβεί. Δεν συμβαίνει συχνά σε εμάς. Σε εμάς που είμαστε εδώ, ας πούμε ότι δεν συμβαίνει. Αλλά αν συμβεί, θα πρέπει κάτι να κάνουμε. Υπάρχουν οι πόρτες με τις μπάρες πανικού, με τις οποίες οδηγείστε με τα φωτεινά σήματα στις εξόδους. Δεν θα πάρετε εσείς την ευθύνη. Μόνο όταν θα χρήζει θα κάνετε αυτές τις ενέργειες. Λοιπόν, θα ενημερωθείτε με την αναγγελία της ειρήνας, η οποία θα ακουστεί από όλα τα μεγάφωνα και θα είναι κάπως έτσι. Μισό λεπτό να σας βάλω να την ακούσετε. Είναι πολύ σως αυτό. Είναι για πολύ emergency καταστάσεις. Ο όμιλός μας είναι απόλυτα προετοιμασμένος για αυτές. Έχουμε πολλές shitfluencers στον όμιλο που κάθονται όλη μέρα μπροστά στα κινητά τους και προετοιμάζονται για αυτές. Ας τα ακούσουμε πάλι. You wanna hot body, you wanna Bugatti, you wanna Maserati, you better work, bitch. You wanna Lamborghini, sip martinis, look hot in a bikini. You better work, bitch. You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Now get to work, bitch. You want a hot body? You want a Bugatti? You want a Maserati? You better work, bitch. You want a Lamborghini? Sip martinis, look hot in a bikini. You better work, bitch. You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch.
this play, we're talking about projects. Ναι, So, Jeo, what's your project? το project μου είναι ο πατέρας μου. Your father's an ongoing project. Ο πατέρας μου είναι ένα ongoing project. His homophobe father. Ο ομοφοβικός πατέρας μου είναι το project. I'm your project. You're not my father and you're not my daddy. I know, but I'm your project as well. Ναι, είναι και ο Γκάρι. Εμείς οι δύο έχουμε σχέση. Yeah, this is another project. Us two are in a relationship. Γνωριστήκαμε στο Grindr. Grindr? What's Grindr, Jeo, for anyone in here who's never heard of it? Το Grindr είναι μια online πλατφόρμα αναζήτησης για κόμενους. In the gay world. Στον gay κόσμο. He asked me if I was circumcised. Shut up. He asked me if we could start voguing classes together, the mask style. Σε ρώτησα τι δουλειά κάνεις και μου είπες ότι κάνεις μεταπτυχιακό σε κάτι που δεν κατάλαβα. Queer ecology and politics. Bachelor στο UCL. Joint honours music and ecology, masters at UCL, and currently a PhD at UCL in how environmental politics shapes human bodies. Ακαδημαϊκό background, check. Check. Γκάρι, αυτό που κάνεις δεν είναι voguing, αυτό είναι straight karate. And then I asked you back what you worked on, what your project was. Και σου είπα ότι δεν κάνω κάποιο project. Σου είπα ότι κάνω gap year. Σου είπα ψέματα. Ντράπηκα να σου πω ότι δούλευα στα village. Working class shame. You didn't need to feel that way. I like dating those Piraeus boys. Και μετά σε ρώτησα αν βγαίνεις με γυναίκες. Because it turns him on. I said yes. Ήταν ψέματα. And then he asked me if I played football. Είπες ναι. Yeah, this was another project. Apparently I don't. And then I asked you if you'd come out to your dad. But you hadn't. Όχι. Why not? And then I asked you if you were polyamorous. Και εσύ μου είπες ότι είσαι. Ήθελες να με βάλεις και εμένα στο project σου. Ήθελες να πηδάς κι άλλους. I just panicked. I got scared. Σου είπα ότι είμαι στην ίδια φάση. You said so. Ναι. You lied. Και μετά έστειλες dick pic. Because you asked for it. Δεν νομίζω. You did? Would I send a dick pic to someone who didn't ask for it? Γκάρι! And then I went away to work on my thesis, Ναι, μετά έφυγες. to work on my project title Για residency. for a residency. Για να δουλέψεις τον τίτλο της εργασίας σου. Για το PhD σου. Έχεις βρει άλλον. This is a stupid dialogue. A faggot dialogue. Stupid. Faggot theatre. That's not what this play is meant to be about. Πορτρέτο της καθημερινότητάς μου. Ακούω Cardi B, κάνω show off, φοράω τις ροζ μπότες μου, μπαίνω στο queen.com,
Βλέπω φεμινιστικό πορνό, βάζω βίντεο κλιπς της Cardi B και μαθαίνω απ' έξω τις χορογραφίες. Η Cardi B είναι πολιτική. Η Cardi B έχει στηρίξει Bernie Sanders. Ανεβάζω βίντεο στο TikTok. Κάνω προπαγάνδα στο TikTok. Με βρίσκουν fuck boys και μου στέλνουν. Το TikTok είναι το νέο Tinder. Μου στέλνουν dick pics. Φτιάχνω λίστα. Dick pics υγρές μετά το μπάνιο. Dick pics μακρινές. Dick pics κοντινές. Dick pics σε βίντεο. Dick pics σε κολάζ. Dick pics με pixel. Dick pics με ιαπωνέζικα pixel. Dick pics καλλιτεχνικές. Dick pics με πολλή προσπάθεια. Dick pics ανατομικές. Dick pics με selfie. Dick pics σε PowerPoint. Dick pic που δεν είναι dick pic, αλλά βλέπεις στο βλέμμα του ότι θέλει να στείλει dick pic. Dick pic, emoji εμετού. Hashtag block, hashtag report, hashtag I hate men, hashtag παίρνω τον έλεγχο, κάνω acting out, φτιάχνω OnlyFans, ανεβάζω γυμνές φωτογραφίες και βίντεο και αυτοί πληρώνουν για να τις δουν. Τα dick pics μετατρέπονται σε μηνιαίες συνδρομές. Μπαίνω σε dark, διαδικτυακά δωμάτια. Με λένε The Killer Vagina. Κάνω προπαγάνδα, με ξέρουν καλά εκεί μέσα. Vagina. Στέλνω μήνυμα σε Τόνι, στο Messenger, στον πατέρα μου και αυτό είναι ένα ongoing project. Μπαμπά,
Ζω για να σε κάνω να νιώσεις ντροπή. Μ' αγαπάς. Μην απαντήσεις. Γαμώτο. Μπαμπά, μην πληκτρολογείς. Άκουσέ με. Ήμουν 14, καθόμασταν στο σαλόνι. Εσύ κράτησες το τηλεκοντρόλ και η μαμά σιδέρωνε. Πάντα αυτές οι δουλειές έτσι ήταν μοιρασμένες. Ήταν 6 το απόγευμα και ήταν η ώρα που φώναζες τον αδερφό μου να δείτε deal. Εγώ έπαιζα Game Boy, φορούσα ένα βρακί από το Mother Care και το ένιωσα να μου σκεύεται. Πήγα στην τουαλέτα και είδα το αίμα. Ήταν η πρώτη μου περίοδος. Το έδειξα στη μαμά την ώρα που σιδέρωνε. Με χαστούκισε. Ήταν και η θεία δίπλα. Θυμάμαι τα χειροκροτήματα χαράς και τις φωνές με βλέμματα ντροπής. Τώρα είσαι γυναίκα, καλή τύχη, μην το πεις στον πατέρα σου, είναι ντροπή να το δει ένας άντρας αυτό. #True Story. Ήμουν μικρότερη, 4 ή 5, και μου άρεσε να ξαπλώνω στο δωμάτιό μου και να κουμπάω τα χέρια μου στο μουνί μου. Δεν ξέρω γιατί το έκανα αυτό. Μάλλον επειδή έβρισκα μία ευχαρίστηση. Η μαμά με έπιανε συχνά να το κάνω. Άνοιγε την πόρτα. Και μου έλεγε ότι θα τυφλωθώ αν το κάνω και ότι δεν πρέπει να το κάνω αυτό, γιατί το κάνω επίτηδες επειδή θέλω να τη δώσω τον τάφ. Θυμάμαι το βλέμμα της. Προσπάθησα κι εγώ αργότερα να το κάνω στη μικρή μου αδερφή. Η αναπαραγωγή της βίας. Την έπιασα να αυνανίζεται και της είπα το ίδιο πράγμα, ότι θα τυφλωθεί. Κάποια μέρα θα τη ζητήσω κλαίγοντας συγγνώμη και εκείνη θα γελάσει επειδή δεν θα καταλάβει. Γαμώτο. Μπαμπά, μην πληκτρολογείς. Έχω πιει 2 Xanax και τα Cipralex κανονικά. Είμαι στον 3ο όροφο και κοιτάζω κάτω, κοκαλωμένη από την ορμή μου να πέσω. Κρατάω τον σκληρό δίσκο του Mac και είμαι έτοιμη να τον σπάσω στο κεφάλι μου. Δεν είναι δική μου αυτή η ορμή. Αυτή η ορμή είναι πολιτική, είναι η ίδια παγίδα που πέφτω από την ώρα που γεννήθηκα. Το βλέμμα της μητέρας μου, το βλέμμα σου, η ερώτηση αν μ' αγαπάει ή αν το μόνο που νιώθει για μένα είναι ντροπή. Είμαι σε ένα dead land
και είμαι πάρα πολύ μπερδεμένη και δεν μπορώ να σου εξηγήσω αυτή τη στιγμή. Εδώ θέλω να βάλω στοιχεία από το βιβλίο We Should All Be Feminists, αλλά δεν το έχω διαβάσει ακόμα. Μην πληκτρολογείς και να αρχίζεις να μου ζητάς συγγνώμη. Αυτή τη στιγμή το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να μην μιλήσεις, είναι να κλείσεις το στόμα σου επιτέλους. Ξέρω ότι οι φίλοι σου που θα με δουν θα σου πούν ότι σε αυτή την παράσταση την είδα πιο γυναίκα, πιο σεξι, αλλά δεν ξέρω, νομίζω έχει χάσει κάτι από τη σοβαρότητά της, δεν είναι αυτή που ήξερα. Όλοι straight, boomers, φίλοι σου που θα με δουν, θα σου πούν το ίδιο πράγμα. Ότι η κόρη σου είναι τσούλα, επειδή είναι γυμνή, το μήνυμα που θα σου στείλουν, ότι η κόρη σου κάνει τσόντα, αντί για θέατρο θα σε διαλύσει. Και δεν θα με νοιάζει. Αυτή τη φορά δεν θα απολογηθώ. Και εσύ θα με ρωτήσεις, γι' αυτό μετακόμισες Αθήνα. Αυτό είναι το project σου. Και εγώ θα σου πω ότι ναι, γι' αυτό. Επειδή το μόνο που βλέπω όταν είμαι στο σπίτι σας είναι το βλέμμα της μητέρας μου και αυτό ακριβώς είναι το γαμημένο πρόβλημά μου. Σε παρακαλώ, όταν τα πεις στη μαμά αυτά που θα τα πεις, σε ξέρω, τίποτα δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις χωρίς αυτήν. Πες της, σε παρακαλώ με πολύ αγάπη, ότι αυτό που έχει πει, ότι θα την στείλω στον τάφο επειδή έβγαινα το μουνί μου. Δεν ξέρω. Με διέλυσε. Θα το στείλεις? Δεν ξέρω. Είναι εδώ. Τώρα. Ποιος? Ο μπαμπάς σου. Δεν ξέρω εσένα. Δεν νομίζω. Geo? Yes. Geo? Yes. Where are you? I'm here. Where? I'm here. Where are you? I can't see you. I'm in the barrel. What are you doing in the barrel? Wait a minute. Who are you? I'm your mama. Oh, mommy. Geo, I want you to come out. Okay, mommy. I'm coming. I'm coming out. I'm coming out of the barrel. Coming out. Coming out. Coming out. Coming out. Coming out. Coming out. Φτιάξε λίστα. Στη μάνα μου, στην αδερφή μου, στους straight φίλους μου, όσοι έχουν απομείνει φίλοι ή straight, στον καθηγητή της γυμναστικής μου, όχι στον πατέρα μου, στο θέατρο, στο Πειραιά, στο θέατρο. Μου αρέσουν τα αγόρια. Πολύ. Super gay. Πορτρέτο της καθημερινότητάς μου. Βλέπω αγόρια. Στο Twitter, στο Instagram, στο TikTok, στο OnlyFans, στο Romeo, στο Grindr, στο Tumblr, στο Facebook. Η αρχική μου είναι γεμάτη με αγόρια, memes για gay justice, gay events στην Αθήνα, βίντεο για κουνέλια και φυτά εσωτερικού χώρου. Αυτά. Ανοίγω Spotify. Ακούω Todrick Hall. Mama, come, doll, take a seat. There's someone you know that you've got to meet. So brace yourself for the big reveal. He's about my height.
mama. I like boys, I like pecs, like them arms when they flex, like that print in them sweats. Tell them girls, thank you next. I like when they text me pics of them, like them abs when there's 6 of them. Tell them girls, I'm sorry. I like boys, mama, boys like me. I like boys who like boys, mama. I like boys who like boys, work. I like boys who like boys, mama. I like boys and boys like me. Yeah, boys like me. Yeah, they do. Boys like me. Boys like motherfucker, boys like me. Bitch, I like they name Harry. Chocolate like Tyrese. I pick 'em up at Berries. Crunch Planet Fitness. Shirt off in the lawn. Sizzling like grease. By day, his name Gaston. By night, I call him Beast. Bitch, B to the O to the Y to the S. Boys will be boys, and with boys I'm obsessed. Boys in the gym clothes, boys in a dress. And if boys are a crime, then I'm under arrest. Cause I've been boy crazy since the Boy Scouts. Fuck the closets, let the boys out. Don't be a camel when you are a llama, period. No comma, bring on all the drama, mama. I like boys, I like pecs, like them arms when they flex, like that print in them sweats. Tell them girls, thank you next. I like when they text me sexy pics of them, like them abs when there's 6 of them. Tell them girls, I'm sorry. I like boys, mama, boys like me. I like boys who like boys. I like boys who like boys, work. I like boys who like boys, mama. I like boys and boys like me. Sorry, boys like me. Not sorry, boys like me. Boys like motherfucker, boys like me. Bitch. Coming out the closet, mama. I like boys. I like pecs, like them arms when they flex, like that print. In them sweats, tell them girls, thank you next. And out the closet, mama. I like boys, I like pecs, like them arms when they flex, like that print in them sweats. Tell them girls, thank you next. Coming up. Ανοίγω το σοφάρι, hashtag, ανώνυμη περιήγηση, pornhub/gay.com. Το Operated Videos. Τραβάω μαλακία μπροστά στην οθόνη του Mac, πηγαίνω μπροστά στην μπάρα αναζήτησης και ψάχνω. Πουθενά δεν μιλάνε για μένα, εκτός από τα gay, πορνό. Διαγράφω το ιστορικό, hashtag delete history, διαγράφω την ιστορία. Μου, πορτρέτο της καθημερινότητάς μου. Παίρνω Grindr. Μου στέλνει DM ένας τύπος, ξανθός, ψηλός μετά του. Μπαίνω στο μπάνιο, βγάζω φωτογραφία χωρίς να φαίνεται το πρόσωπό μου, σφίγγω το στομάχι και... Ποζάρω. Έχω κάνει γυμναστική, πήρα και μάτισα τα τζάμπο, hashtag mask for mask. Θα πάμε τελικά για voguing μαθήματα. Μήνυμα στον Κάρι. Είμαι σε ένα Deadland. Verse, γραμμωμένος, λεπτός, αρενοπός. Κατασκευάζω τον εαυτό μου με βάση τα κριτήρια του Grindr. Αυτό το ξέρω πολύ καλά. Από μικρός αυτό κάνω και έχω γίνει πολύ καλός σε αυτό. Στο σχολείο, στις συζητήσεις με τους straight φίλους, στα οικογενειακά τραπέζια, στους φίλους των γονιών μου, στην δραματική σχολή, στο μετρό, στο λεωφορείο, στο πανεπιστήμιο, στον Πειραιά, στο δρόμο, παντού. Σε όλη μου τη ζωή φτιάχνω ένα ψεύτικο προφίλ. Ζω σαν outsider. Ακούω δικούς μου ανθρώπους να βγάζουν μίσος για άτομα σαν εμένα. Κάνω catfishing στον ίδιο μου τον εαυτό και απαντώ ή δεν απαντώ. Σε όλες αυτές τις χυδαίες ερωτήσεις που μου κάνουν. Χυδαίες γιατί δεν με συμπεριλαμβάνουν ποτέ. Γιατί μου θυμίζουν ότι είμαι γαμμένα αόρατος. Έχεις κάποια κοπέλα, πώς θα πας με τις γυναίκες, αρέσουν τα μεγάλα βυζιά. Δες αυτό το μουνάκι που περνάει. Ποιος έχει πάρει αυτές τις αποφάσεις για μένα. Κάθε βράδυ σβήνω τον εαυτό μου και τον κατασκευάζω την επόμενη μέρα ξανά από την αρχή. Βάζω Netflix. Βλέπω Ryan Murphy. Ο hot, gay, φτωχός τύπος που τα κατάφερε επειδή το ήθελε πολύ. Ο τύπος είναι φτωχός και gay. Θέλει να γίνει CEO, πρόεδρος της γαμμένης Αμερικής.
Δεν ξέρω τι. Και τα καταφέρνει. Τα καταφέρνει επειδή hashtag το θέλει. Πολύ πίστεψε σε αυτό. Είχε αυτοπεποίθηση. Πάλεψε με όλη του τη δύναμη και τα κατάφερε. Επειδή hashtag το ήθελε πολύ. Χαμότο. Γιατί δεν μπορώ να φύγω από εδώ. Τα πρόσωπα της τηλεόρασης περνάνε μπροστά από τα μάτια μου, σαν ζόμπι. Οι εικόνες στο θέατρο δεν μιλάνε για μένα. Είμαι σε ένα Deadland. Hi everyone, thanks. Hey, could we get the house lights on in here, please? I want to see the people. Ah, thanks. There you are. Look at you all. So beautiful. Hands in the air, everyone. Come on. That's it. Don't be shy. We're all friends here. We're all in this together. Hands in the air. If you're depressed, you hate yourself, and you take Xanax every day because you can't face the world. Yeah, what is it about them? I must be missing something. They just keep doing nothing. Too intoxicated to be scared. I'm better off without them. They're nothing but unstable. Bring ashtrays to the table. Yeah, that's about the only thing they share. I'm in their second-hand smoke, still just drinking canned Coke. I don't need a Xanny to feel better. On designated drives home, the only one who's not stoned. Don't give me a Xanny now or ever, yeah. Oh, please don't try to kiss me on the sidewalk on your cigarette break. I can't afford to love someone who isn't dying by mistake in Silver Καλησπέρα. Να σας ενημερώσω ότι μπορείτε στο εξής, ας πούμε, να παρακολουθείτε την παράσταση και στο Instagram Live από τα κινητά σας.
Έπεσα τώρα. Υπάρχει κανένας straight εδώ μέσα? Οι straight, άνετοι φίλοι, μου λένε με αυτό το χαμόγελο της συμπόνιας ότι δεν έχει πια σημασία αν είσαι γκέι. Αυτά είναι ξεπερασμένα. Η σημασία έχει να παλεύεις και να έχεις αυτοπεποίθηση. Hashtag. Εγώ δεν τα καταφέρνω. Επειδή είμαι πολύ θηλυπρεπής, επειδή δεν περπατάω σωστά, δεν μιλάω σωστά, δεν παίρνω καλές αναπνοές, δεν έχω σωστή μύτη, λευκά δόντια για proficiency, τα κατάλληλα ρούχα για τη συνέντευξη. Πώς είσαι έτσι, γάμο το Χριστό σου? Εγώ δεν μπορώ να κυκλοφορήσω στον Πειραιά, το σπίτι μου, χωρίς να φοβάμαι με ένα ροζ crop top, γιατί θα φάω ξύλο. Δεν μπορώ να είμαι αυτό που θέλω, γιατί μονίμως έχω ένα γαμημένο ταβάνι πάνω από το κεφάλι μου, να μου θυμίζει πού είμαι, με ποιους είμαι και γιατί είναι τόσο δύσκολο, σχεδόν γαμημένα δύνατον, να το ξεπεράσω. Που μου θυμίζει ότι δεν βγαίνω αυτήν την εβδομάδα να πάρω και γάλα μυγδάλου και λιπαντικό από το σούπερ μάρκετ, επειδή τυχαία γεννήθηκα από αυτούς τους ανθρώπους σε αυτή την περιοχή και πράγματα τα οποία μοιάζουν αυτονόητα και δεδομένα για άλλους, για μένα είναι μια δύσκολη αποστολή. Πέρυσι το καλοκαίρι έπρεπε να κάνω μια σοβαρή επέμβαση, παρένθεση, Botox. Πλάκα κάνω. Αλλά έπρεπε όλοι μου οι φίλοι να κάνουν γαμημένο crowdfunding. Εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα, επειδή είμαι πουστάρα, αδερφάρα, ή επειδή δεν πήγα σε ιδιωτικό σχολείο και πήγα σε ένα γαμημένο δημόσιο στην Νίκη, όπου τρώγα ξύλο από τα αγόρια. Και τώρα δεν έχω λεφτά να κάνω ψυχοθεραπεία. Ή επειδή οι γονείς μου δεν ασχολήθηκαν ποτέ στην ουσία με την ανατροφή μου. Όχι επειδή δεν ήθελαν, αλλά επειδή δεν μπορούσαν και δεν ήξεραν καν πώς να το κάνουν. Ή επειδή ο πατέρας μου με καταδίκασε να μισώ τον εαυτό μου, ή επειδή ο πατέρας μου αυτή τη στιγμή είναι στο νοσοκομείο. Ο πατέρας μου ανέπνεε αμίαντο στην οικοδομή, επειδή ο εργολάβος δεν είχε πάρει τις απαραίτητες προφυλάξεις. Η οικοδομή του προκάλεσε καρκίνο. Γι' αυτό κάνει χημειοθεραπείες. Γι' αυτό δεν έχει μαλλιά και δεν μπορεί να περπατήσει. Και με καταδίκασε να τον μισώ, χωρίς να το θέλω, επειδή εκείνος πρώτα με μίσησε. Δεν το ήθελα. Δεν ήμουν αυτό που περίμενε. Δεν ήμουν σαν τα αγόρια των φίλων του. Δεν ήθελε να με μισήσει. Και τώρα εγώ σκέφτομαι ότι μπορεί να μην τον ξαναδώ. Δεν είναι εδώ, δεν έχει έρθει. Δεν θα έρθει. Μπορεί να πεθάνει πριν τελειώσει αυτή η παράσταση. Παπα, μη πεθάνεις πριν τελειώσει αυτή η παράσταση. Δεν ξέρει τίποτα. Μπορεί να μην μάθει ποτέ τίποτα για μένα. Μπορεί να πεθάνει χωρίς να μάθει ποτέ τίποτα.
αστέρι, να γίνω προσπαθώ. Να τα εκπαιδεύσω είναι ο σκοπός, αφού τα μαζέψω εδώ. Ταξιδεύω παντού στη γη, ψάχνω εδώ και εκεί. Στο κάθε Pokemon μπορείς τη δύναμη να βρεις. Pokemon, τα θέλω τώρα εδώ. Είναι το πεπρωμένο μου. Pokemon, σε έναν κόσμο που πολεμά και το παρόν. Pokemon, όλα τώρα εδώ. Το λέω καθαρά λοιπόν, με διδάσκεις, σε διδάσκω εγώ. Αθήνα καίγεται, οπότε βλέπουμε την αγαπημένη μας Shitfluencer. Live από τα κινητά μας, live από την οθόνη και live μπροστά σας. Παρέα με τα sexy Pokemon γατάκια μου, τον Μιάρξ και τον Μιάο, που είναι ιδρωμένα από την κάψα της Αθήνας, επειδή η Αθήνα καίγεται. Τίτλος σημερινής εκπομπής: καταργήστε τους μπάτσους. Φτιάχνω λίστα. Βλέπω Pokemon. Ταΐζω τα γατάκια μου με μπριζόλες που κλέβω από τους boomers, straight, mega άντρακλες. Αυτοί τρώνε κρέας, emoji με του. Βγάζω selfies με πολεμικά φίλτρα. Τις κάνω post με hashtag ACAB. Τέλος, χτυπάω το κεφάλι μου στο πληκτρολόγιο του Mac μου. Αυτό ήταν το πορτρέτο της καθημερινότητάς μου. Βλέπω memes. Η αρχική μου είναι γεμάτη με communist memes. Eat the rich. Pokemon memes. To haunt boomers' dreams. Ανεβαίνει η έξτρα θηλυκή αδρεναλίνη μου. Σκρολάρω, βλέπω έναν άντρα. Hashtag Βασίλης Μάγκος. Τον χτυπάνε οι τύποι με τις μπλε στολές και τα globes. Είναι ο μπλε στρατός, αυτός που εγώ και τα γατάκια μου, η τρομερή ομάδα μας, πολεμάμε. Αυτό είναι το ongoing project μου. Hashtag καταργήστε τους μη, πι, αλφα, ταφ, σίγμα, όμικρον, ύψιλον, σίγμα. Emoji γουρουνιού, emoji θυμωμένης γάτας. Η αποστολή μας είναι να πολεμήσουμε τους τύπους με τις μπλε στολές, γιατί αλλιώς χτυπάνε, σπάνε πλευρά, παρενοχλούν λεκτικά για να υπενθυμίσουν την εξουσία τους. Hashtag Τζιντζερέλα. Βιάζουν γυναίκες, βιάζουν ειδικά φυλακισμένες μετανάστριες γυναίκες. Hashtag Πετρουράλη. Ρίχνουν δακρυγόνες στις συγκεντρώσεις επειδή ενοχλούνται που οι συναδελφοί τους καταδικάστηκαν και δεν έχουν πια τι να ψηφίσουν. Hashtag Εφετείο. Οι emoji γατούλες που δεν καταλαβαίνει δολοφονούν και μετά εξαφανίζονται. Δεν τους δίνουμε όπλα. Δεν τους δίνουμε globes. Δεν τους δίνουμε σφυροτρέπανα. Πίκα. Ή μάλλον σφυροτρέπανα μπορεί και ναι. Μια γατούλα μου το είπε. Όχι εγώ. Η emoji γατούλας που δεν καταλαβαίνει. Πολεμάμε τους μη, πι, αλφα, ταφ, σίγμα, όμικρον, ύψιλον, σίγμα, επειδή στόχος τους είναι να διαλύσουν οποιαδήποτε γάτο αντίδραση. Hashtag Μπέος. Hashtag Μητσοτάκης. Μιαου. Τους πολεμάμε επειδή θέλουν να βάλουν κάτω και να φημώσουν τα γατάκια μου. Σε αυτό το σημείο προσθέτω quotes από communist memes. Φτιάχνω λίστα. Προστατεύουν τους CEOs, τις τράπεζες, τους πετρελαιάδες. Βάζουν στη φυλακή παύλα εργοστάσια παραγωγής δωρεάν εργατικού δυναμικού, σώματα που είναι μαύρα, σώματα που είναι queer, σώματα που είναι ναρκωμένα από ουσίες που τους πούλησαν οι μπάτσοι.
Emoji γουρουνιού που το σφάζουν. Σώματα που είναι θετικά. Στον HIV σώματα που είναι επικίνδυνα. Πάμε τώρα να κάνουμε δημοσκοπήσεις για να έρθουμε πιο κοντά. Για να ακούσω και την γνώμη σας. Που πραγματικά ελπίζω να είναι ίδια με τη δική μου. Επειδή στην πραγματικότητα δεν λέω καν τη γνώμη μου, αλλά την πραγματικότητα. Κλείνουμε τώρα το live και μπαίνουμε στα stories και απαντάμε στα polls που έχω φτιάξει ειδικά για σας. Πρώτη ερώτηση. Είστε γατόφιλοι ή σκυλόφιλοι? Σας αρέσουν ερωτικά γατάκια που τρίβονται στα κεραμίδια? Ή σκύλοι, παύλα ρουφιάνοι, που δουλεύουν με την αστυνομία? Ψηφίστε! Δεύτερη ερώτηση. Τους τύπους με τις μπλε στολές τους λέτε μπάτσους ή Πικαπί. αστυνόμους? Ψηφίστε! Τρίτη ερώτηση. Συμφωνείτε να καταργηθεί η αστυνομία? Βάλτε ναι ή όχι. Ψηφίστε! Πάρτε το χρόνο σας. Εντάξει, φτάνει. Πάμε τώρα να βγάλουμε μία selfie όλοι μαζί. Και όπως είπαμε, follow, hashtag, καταργήστε τους μη, πι, αλφα, ταφ, σίγμα, όμικρον, ύψιλον, σίγμα, emoji κλείσιμο ματιού, emoji φυλάκι, hashtag, εξαπολύστε τα γατάκια στον πόλεμο, γαρατζουνάνε.私たちには使命があるの。死んでたまるもんですか。これは警官は人間じゃないわ。みんな土人形よ。そうと分かれば容赦はしないわ。ファイヤー！やっぱり土人形。セーラーマーズったらすごい。まあね。
Hey Siri, how do you use this thing? I didn't catch that. Could you try again? Can you give me instructions on how to use this solar shield? Okay, I found this on the web for can you give me instructions on how to use this solar shield? Check it out. Hey Siri, am I playing the environmental hero in this play? Hey Siri, are you also really confused by this play? Hey Siri, what's this play about? Let me listen. I can't seem to recognize this song. That's it. Okay, Google, Alexa, hey Siri, hey Cortana, how can I play my part? Bring in my reusable cup, bring in my reusable bag, bring in my reusable straw, bring in my reusable bike, my reusable leftovers, my reusable rubbish, my reusable Tupperware, my reusable CEOs, my reusable PhD, my reusable trees, my individual responsibility, reusable individual responsibility, and footprints, hyper-individual, reusable footprints. My loneliness, my solitude, my confusion, all reusable, reusable blame, individual rage, reusable single-use thoughts, stop breathing, don't want to exhale, too much CO2, too much, stop breathing, fuck. Zooming, writing, sharing hot pics on Insta, working out, watching porn, interviewing for jobs, searching for titles, researching, working on projects, sharing hot slogans on Twitter, appropriating, commodifying, stop breathing, too much CO2, stop breathing, shit! I'm tired of that shit! I'm tired of all that shit! No one seems to care! Bring in my reusable antidepressants, my reusable Xannies, my reusable FaceTime therapist, my reusable political depression, my reusable void. Hey Siri, will you marry me?
Hey Siri, how do you fill the void in your soul? Hey Siri, how can I fill the void? Siri, come home. I need you. Punishing myself. Stop breathing. Too much CO2. Stop breathing. Shit, I'm tired of that shit. I'm tired of all that fucking shit. No one cares. Hey Siri, can you hear me? Hey Siri, are you still awake? How's your sleep these days? There's something else I can help with. Hey Siri! Siri! Where the fuck are you? Siri! Hey Siri! Are you even listening? Do you even care? Hey Siri! Do you even exist? Siri! Hey Siri! What's on your mind? Hey Siri! Siri! Am I asleep? Is this a dream? Hey Siri! How do you know if you're asleep? How do you know if it's a dream? Siri! In this scene, I'm talking about how I met Andres, a guy from El Salvador, while I was busy searching for my PhD title, because, as you've all hopefully understood by now, my PhD is my struggle, my only struggle. Everything else is under control. And how I'm a piece of shit, and how I got turned on by his suffering. Is this clear? Is this now clear?
Is this dramaturgy now linear? I met Andres at a nudist beach packed full of hot male bodies, exotic eyes and skin. We had an intimate talk. He told me he's from El Salvador. El Salvador is not a tropical paradise. On the contrary, it's one of the world's worst hit countries by climate change. Andres was super hot. He looked like Iraklis from GNTM. He wore nothing, just a silver chain around his neck. Lying naked on the rocks, he told me about the drought that's been going on in El Salvador for the past 5 years. His dad had a farm, and the drought made the farm economically unsustainable. He described the sequence of events. This financial ruin led his father to self-loathing, and after self-loathing came anxiety, then alcoholism, then kidney cancer, and then death. The blood was flowing. Wow, I said. I felt aroused. I was ready to get an erection. Is it just your father? I asked him. No, he said. It's a collective history. Harder. I could see the title of my thesis. I finally had a good story to tell. The frequent droughts led almost all farmers to economic ruin. Domestic violence, people recruited by gangs, forced prostitution. People migrated towards the United States. And after this injury came insult. They labeled them invaders. And after this insult came more injury. They were locked in concentration camps and then deported back, only to re-enter the cycle of violence. My pupils became dilated. I could see the title of my thesis, Cómo la política ambiental afecta los cuerpos humanos. I was getting harder and harder. I couldn't hear anymore. I was almost crying. Tears of arousal. Tears of arousal. Now I know. Now my PhD knows. My PhD and I both know. Andres' dad's story is one of billions of stories of poor and working class fathers, mothers, sons and daughters across the global south who, despite having contributed nothing to causing climate change, now find themselves at the front line of this existential crisis. Their constant state of anxiety, their depression, the scars on their bodies, their kidney failures, are all testament against every litre of petrol that the riches, cars, trucks, yachts, and private jets consume, and every kilogram of carbon dioxide they emit. This story is proof that working class bodies across the globe are murdered by the indifference of the ruling class. This story is proof that my PhD, titled How Environmental Politics Shapes Human Bodies, will be fucking amazing. Fucking amazing. Got it! J-O!
Γκάρι! J.O. Ποιος είναι αυτός ο Αντρέ? Είναι γκέι. Why are you asking? Is Όχι, this απάντησέ μου. Είναι γκέι. is this another jealousy project? Είναι απλά μια ερώτηση για τον γλυκούλη τον Αντρέ που φορούσε μια χρυσή αλυσίδα και κοίταγε στον μπούτσο του. Don't start Έτσι ξεκινάνε όλα. Έτσι ξεκινάνε όλα και μετά βρίσκεστε στο κρεβάτι γυμνή να τον γλύφεις. Δεν είμαι toxic. Δεν είμαι toxic, παιδιά, επειδή αναρωτιέμαι πώς κατέληξε να βγάζει ολόκληρο μονόλογο και να βρίσκει τίτλο για το PhD του από έναν άγνωστο σε μια παραλία γυμνιστών. He's just a random guy. We had a nice conversation. He helped me find the title of my PhD. Όπως εγώ σε βοήθησα να καταλάβεις πως ένα φτωχό αγόρι από τον ομοφοβικό Πειραιά μπορεί να γίνει power bottom και εσύ έγραψε ολόκληρο master thesis πάνω σε αυτό. Οπότε τι, ο Αντρές είναι το νέο σου θύμα τώρα? Why do we always end up like this? Ένα μπράβο στον Γκάρι, το νούμερο 1 προϊόν του καπιταλισμού, bachelor, master, PhD, ξέρει καλά αγγλικά, βρίσκει ωραίους τίτλους. Μπράβο, Γκάρι. Μπράβο, Γκάρι, αυτό χρειαζόμασταν. Αυτό χρειαζόμασταν, έναν Άγγλο να εκπροσωπεί το Global South. Bravo, J.O. Yeah, right. Another dramatic performance from J.O. making a whole scene out of his childish jealousy. Η μαμά μου δεν είναι εδώ σήμερα. What's this? Another project or just irrelevant information? Δεν ξέρω, Γκάρι, απλά λέω ότι η μαμά μου δεν είναι εδώ σήμερα, δεν ήρθε. Οκ, πού είναι? Σπίτι, στο project της. Φτιάξε. Λίστα. Δουλειά στο σπίτι, απλήρωτη οικιακή εργασία, κατάθλιψη, σεξ με έναν άντρα που συχαίνεται, ψυχοθεραπεία για έναν πατέρα που τη μισούσε, μίσος για τις κόρες της, αναπαραγωγή της βίας. Πορτρέτο της καθημερινότητάς της. #σύντομη βιογραφία. What does this all mean? Why are you telling us this here, now? Τι εννοείς, Γκάρι? I mean, why do you keep replacing your therapy sessions with these theatre scenes? Γκάρι. You know, father issues, mother issues, lists checked. Γκάρι. Δεν είναι αστείο. It was a joke. English joke. As always, attention whore. Am I the bad guy? This scene is not about you now. 1, 2, 3. When will this pain and suffering end? Tell me, baby, 'cause I need to
lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, pretty baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I wouldn't do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. J.O. Gayness, 94. Jealousy, 86. Rage, 100. Stiliana, Nudity, 86. Daddy Issues, 91. Rage, 100. Gary, Smartness, 73. Humor, 11. Rage, 100. Sophia, Meow Skills, 99. Character Clarity, question mark. Rage, 100. Θα σας διαλύσουμε, μικρό κουρουνάκι. Εσύ με την μπλε στολή θα σε γρατζουνίσω με τα νύχια μου. Ουα! Α! Ναι! Σε πέτυχα! Γεια! Ναι! Ουα! Να κι ένας σκύλος! Ουα! Τον διέλυσα! Θέλουμε κι άλλους εχθρούς! Λέω! Ένας straight! Έλα! Γεια! Έλα μαζί με την τρομερή ομάδα μου να τον πολεμήσουμε! Ναι! Βουά! Του ρίχνω τοξικό αέριο πάνω στη μούρη του! Θα τον καταφέρω! Ναι! Θα σε μεταλλάξω! Ναι! Σε νίκησα! Ο Ράιαν Μέρφυ είναι αυτός! Ας τον πάνω μου! Χουά! Ναι! Πάρε και αυτό το τελικό χτύπημα! Ναι! Gary! Baby, there's something for you here. I think I see a good fertilizer. Thank you, baby. Oh, an oil company CEO. I will use my solar shield to blind him. Yeah. We don't kill him, Hula. We make a good fertilizer, baby. Ναι! Κι εγώ θα τον γρατζουνίσω. God damn! A single-use plastic straw coming towards us. Yeah. Oh, ho, ho, ho. I kill the plastic straw. Yeah. Gary, what is this? Gary, look there. Holy fuck. You're... Fuck. My PhD is coming. What should I do? Gary, αν μ' αγαπάς, χτύπα το PhD σου. Μ' αγαπάς. J.O.
This is not the time. Παιδιά, είμαστε σε άλλη σκηνή τώρα. Στη Λιάννα ένας τύπος που στέλνει dick pic. Θα τον πάω με το λέιζερ μου. Με τη δύναμη του ειδικού λέιζερ μου που βγαίνει από το μου. Και τώρα κατασπάραξτε τον. Λιάννα, ο μπαμπάς σου. Ποιος? Μπαμπά, τι κάνεις εδώ? Πάμε! Μην του κάνετε κάτι! Μπαμπά! Γαμώτο! Τι είναι αυτό? Το σπίτι μου! Το σπίτι μου! Το σπίτι μου! Έρχεται το σπίτι μου! This is Faggot Superman. Lock the door, it's gonna be fun. I'm a faggot Pokemon. I'm gonna turn gay. Every man who says you're straight, I'm gonna make an ally out of every boomer says. Good luck and don't fuck it up. Good luck and ride a cup. Be gay to crimes, yeah. Be bottom to crimes, yeah. Your dad is sexy, your right is hot. Your uncle is sexy, your mom maybe not. Luma, you hear me, you're ready for this. Fuck me, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me. Let me, I'll come with you. We start the war, make it through tonight. It's time for riot. Make a list. How to kill the rich. Away, I don't care if your daddy is gonna feel right. This is what it's all about. To bring this up others to the grave. Yeah. Let's start this war. Yeah. Let's start this war. DNA and TNR, annihilate patriarchy. DNA and PNI, TNA, capitalism. This motherfucker's down and shoot the oppressors. China's work as bloody weapons. Come with me, I'll come with you. We start the war, make it through tonight. It's time for riot. Make a list. How to kill the rich. Away, I don't care if your daddy is gonna feel right. This is what it's all about. To bring this up others to the grave. Yeah. Let's start this war. Yeah. Let's start this war. We all commit tonight to make this real. Oh, we name the assassins, the killers. So